Ένα παιχνίδι με μεγάλη ένταση. Μπήκαμε πολύ καλά. Χάσαμε τη μεγάλη ευκαιρία του Κουσκουνά. Προηγηθήκαμε. Μετά από κάνα δεκάλεπτο η ΑΕΛ ισορρόπησε. Αλλά από το 35 και μετά νομίζω ότι πρέπει να έχουμε τελειώσει το παιχνίδι μέχρι τη λήξη του με τις φάσεις του Ξενοφόντα. Και φάσεις που δεν περάσανε την τελευταία στιγμή. Μπήκανε καλύτερα στο δεύτερο ημίχρονο, έγινε η φάση του, μια κακή φάση. Στην ουσία χωρίς φάση πήγαμε ισοφαριστήκαμε και μετά ένα παιχνίδι το οποίο οι ομάδες ψάχνανε τις ευκαιρίες τους για να μπορέσουν να πετύχουν το δεύτερο γκολ. Δεν συνέφερε κανέναν, δεν ήθελε κανείς το χ. Έγινε ένα πέναλτι στην πλευρά μας, θα μπορούσε να γίνει και ένα εις βάρος της ΑΕΛ που χτύπησε στο χέρι στο τέλος. Εντάξει, γίνονται αυτά, κάποια τα βλέπουν, κάποια δεν τα βλέπουμε. Εμείς μένουμε μόνο καθαρά στην ουσία του παιχνιδιού. Μην μεταφέρουμε τις ευθύνες από μέσα έξω. Και οι διαιτητές, το λέω, πάντα παίζουν. Κάποιες φορές μας παίζουν 50-50, κάποιες φορές μας αδικούν, κάποιες μας ευνοούν. Μέσα στο παιχνίδι είναι όλα αυτά. Το σημαντικό είναι ότι παίχτηκε ένα παιχνίδι και με την ομάδα μας θα θέλει να κερδίσει πολύ. Συνεχίζουμε αυτό που έχουμε πει εδώ και πολύ καιρό, ότι παίζουμε για τη δικιά μας ομάδα, για καμιά άλλη. Στην Ελλάδα πολλές φορές όταν δεν έχει στόχο αυτό παρεξηγείται. Εμείς εκεί όμως στη δουλειά μας να είμαστε κάτι διαφορετικό σε σχέση με τα υπόλοιπα που βλέπουμε. Είμαστε η ομάδα που θα παίξει όλα τα παιχνίδια μέχρι το τέλος. Να βελτιώσουμε τη θέση μας, τουλάχιστον να κρατήσουμε αυτό που έχουμε. Και μετά να είναι χαρούμενοι ο κόσμος μας με τη σοβαρή μας παρουσία και πάνω απ' όλα την τίμια προσπάθεια που κάνουμε. Ευχαριστώ όλο τον κόσμο που ήρθε και στήριξε. Πολύ περισσότερο το θέλουμε, παρόλο που γέμισε το γήπεδο. Ίσως σε άλλα γήπεδα να είχαμε στο άλλο γήπεδο να είχαμε περισσότερο κόσμο. Η δυναμική της νίκης είναι μεγάλη. Εύχομαι εμείς με την καλή μας παρουσία αυτό να το πολλαπλασιάζουμε, όπως λέω πάντα. Εντάξει, ήταν ένα δύσκολο παιχνίδι. Παίζαν δύο ομάδες που θεωρώ ότι είναι από τις καλύτερες στον όμιλό μας. Έγινε και πάνω απ' όλα και ένα ντέρμπι τοπικό. Ξέραμε τις δυσκολίες. Εμείς εδώ και καιρό παίζουμε με ένα στόχο να χτίσουμε την ομάδα του αύριο, αλλά ταυτόχρονα κυνηγάμε και όλα τα παιχνίδια. Το παιχνίδι αυτό, το χθεσινό της Βέρειας, έδωσε ακόμα πιο πολύ ενδιαφέρον για μας και το έκανε ακόμα έτσι πιο ενδιαφέρον γενικά για το πρωτάθλημα. Πιστεύω ότι το παλέψαμε με όσες αντίξωες συνθήκες είχε το παιχνίδι για μας. Αναφέρομαι στις πολλές ελλείψεις, βασικές ελλείψεις. Τελειώσαμε και στην ουσία παίξαμε όλο το παιχνίδι με δύο διαφορετικά στόπερ που παίζουν, η φυσική τους θέση είναι δεξί-μπακ. Και όλα αυτά το παιχνίδι το κάνει πιο δύσκολο. Αυτό αξίζει συγχαρητήρια στα παιδιά, την προσπάθεια που κάναν και παλέψαν μέχρι το 90 να φέρουν το τρίποντο που πραγματικά θα μας έφερνε ελπίδες πολλές για την κορυφή. Συνεχίζουμε, ένας πόντος δεν ξέρεις, καμιά φορά μπορεί και αυτός ο πόντος να είναι χρυσός στην πορεία. Έχει άλλα 3 παιχνίδια, είδατε ότι τα πάντα μπορούν να γίνουν και εμείς έχουμε υποχρέωση για την ΑΕΛ να πάμε μέχρι το τέλος κερδίζοντας τα παιχνίδια που μας απομένουν και θα κάνουμε ταμείο στο τέλος. Πιστεύω ήταν ένα ωραίο παιχνίδι, ντέρμπι, δυνατό. Η Λάρισα το ήθελε για τους δικούς του λόγους να φτάσει στην πρώτη θέση. Εμείς θέλαμε να συνεχίσουμε το σερί που έχουμε. Πιστεύω το χ, εντάξει, είναι δίκιο και για τις δύο ομάδες. Συνεχίζουμε. Ευχαριστούμε τον κόσμο που ήρθε και μας είδε και συνεχίζουμε. Εντάξει, ξέραμε ότι είναι ένα δύσκολο μάτς. Νομίζω ότι η Νίκη Βόλου έχει δείξει ότι είναι μια καλή ομάδα. Ξέραμε ότι θα είναι ένα παιχνίδι δυνατό. Δυστυχώς για μας δεν καταφέραμε να πάρουμε τους 3 βαθμούς. Νομίζω ότι ίσως αξίζαμε κάτι παραπάνω. Δεν μας το έδωσε ο Θεός. Εντάξει, συνεχίζουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο.